Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 20 Ιουλίου του 2024. Πριν από 50 χρόνια, σαν σήμερα, στο χωριό μου είχαμε πανήγυρι. Ήμουν 14 ετών τότε. Την προηγούμενη, όπως ξέρετε, στα πανηγύρια ξενυχτάει ο κόσμος και ξυπνήσαμε την ημέρα της εισβολής, ξυπνήσαμε με την είδηση. Θυμάμαι τον κόσμο στο χωριό με έναν ενθουσιασμό, οι άντρες να ψάχνουν οποιοδήποτε μέσον, βασικά τρακτέρ υπήρχαν τότε, δεν ξέρω αν υπήρχε καν φορτηγάκι, φορτώνονταν στις πλατφόρμες όλοι να πάνε στην επιστράτευση, γιατί ευθυμερών είχε κηρυχθεί γενική επιστράτευση. Ένα πράγμα που ενδεικτικό του αλαλούμ που επικρατούσε τότε στους κύκλους εδώ στην Αθήνα. Δεν κάνεις ποτέ γενική επιστράτευση. Καλείς τις 3, τις 4, τις 5, τις 10 τελευταίες ΕΣΟ, που είναι και έχουν και φρέσκια την εκπαίδευση, δεν μπλοκάρει και το σύστημα, λειτουργεί το σύστημα, παίρνουν τα οπλά και τους πηγαίνουν, για να δείτε πόσο έτοιμοι ήταν για αυτή την ιστορία οι προδότες του πραξικοπήματος της 15ης Ιουλίου του 1974. Τέλος πάντων, έγινε μια επιστράτευση με πολλά λάθη. Άλλωστε δεν γίνεται και αλλιώς, δεν μπορεί να γίνει γενική επιστράτευση. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είπαμε σταδιακά γίνεται η επιστράτευση. Και θα δούμε παρακάτω τι και πώς. Θα ήθελα όμως να κάνουμε, επειδή είναι η δύσκολη ημέρα σήμερα, να κάνουμε μια αναδρομή. Πώς προέκυψε αυτό το Κυπριακό? Να πάμε καταρχάς στο 1923, συνθήκη της Λοζάνης. Η Τουρκία βάζει φαρδιά πλατιά την υπογραφή της ότι παραιτείται κάθε αξιώσεως από την Κύπρο. Επαναλαμβάνω, συνθήκη της Λοζάνης, η Τουρκία παραιτείται κάθε αξιώσεως από την Κύπρο. Η Κύπρος τότε ήταν έδαφος της, είχε προσαρτηθεί, αν δεν κάνω λάθος, στην Μεγάλη Βρετανία. Το 1931 έχουμε τη μεγάλη εξέγερση των Ελλήνων της Κύπρου εναντίον της Βρετανικής αποικιοκρατίας. Μεγάλη εξέγερση, έγιναν πολλά. Τότε ήταν η πρώτη φορά που οι Έλληνες της Κύπρου έδειχναν ότι δεν θέλουν τους Βρετανούς. Φτάσαμε μετά από 10 χρόνια περίπου στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εκεί η Βρετανία υπόσχεται στους Έλληνες της Κύπρου ότι θα δει με καλό μάτι τη χορήγηση αυτοδιάθεση μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αν συστρατευτούν και πολεμήσουν. Και όντως πολέμησαν αρκετοί. Αν δεν κάνω λάθος, ακόμα και ο Γλάφκος Κληρίδης ήταν χειριστής μαχητικού αεροσκάφους. Πολέμησαν και συγκρατήστε αυτό. Όταν έπεσε η Αθήνα, η ελληνική κυβέρνηση ζήτησε να πάει στην Κύπρο και δεν δέχθηκαν οι Βρετανοί, σου λέει αν πάνε στην Κύπρο δεν θα φύγουν ποτέ, άρα θα κάνουν την ένωση. Μας στείλαν στο Κάιρο. Τώρα δεν θυμάμαι να σας πω αν πήγαν πρώτα στην Κρήτη και μετά στο Κάιρο. Εν πάση περιπτώσει, εμείς πολεμήσαμε και στα βουνά της Υπήρου εναντίον του φασισμού της Ιταλίας και εναντίον των Γερμανών Ναζί. Και όχι μόνο αυτό, συμμετείχαμε και στην αντίσταση, πληρώσαμε τεράστιο τίμημα και μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου ο στόχος της Ελλάδας ήταν να δικαιωθεί σε 3 ζητήματα: στο Κυπριακό, στα Δωδεκάνησα και σε Βόρεια Ήπειρο. Όμως, όταν ξεκίνησαν οι διαδικασίες για τον διαμοιρασμό των ηματίων των ηττημένων, η Ελλάδα τότε που ήταν πραγματικά, δεν λέω τώρα οι Έλληνες πολεμούσαν ήρωες, αυτό αμφισβητείται αν το είπε ο Τσόρτσιλ, πάντως η Ελλάδα απολάμβανε του σεβασμού των συμμάχων, γιατί όντως πληρώσαμε τεράστιο τίμημα. Και δεν θέλω να πω τώρα αυτή η αλλαγή του σχεδιασμού της Γερμανίας, αφού απέτυχε η Ιταλία
στη Βόρειο Ήπειρο αναγκάστηκε να επιχειρήσει στην Ελλάδα και λέγεται ότι αργοπόρησε η επιχείρηση Μπαρμπαρόσα κατά 2 μήνες εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης, και αυτοί οι 2 μήνες ήταν κρίσιμοι διότι τους πρόλαβε ο στρατηγός χειμώνας και ίσως αυτό να έπαιξε καθοριστικό ρόλο ακόμα και στην τελική κατάληψη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Εντάξει, δεν το ισχυρίζομαι αυτό, πάντως υπάρχει αυτή η άποψη. Θέλει μελέτη, βαθιά μελέτη, για να μην το υιοθετούμε άκρητα. Πάντως υπάρχει αυτή η άποψη. Παρόλα αυτά λοιπόν που δώσαμε τα πάντα για τους συμμάχους, την επόμενη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αντί να καθίσουν οι λεγόμενες ελίτ, μην πω τίποτα τώρα, αλλά σε ένα τραπέζι, παρόλα τα προβλήματα, ξέρετε, ο εμφύλιος δεν ξεκίνησε όταν τελείωσε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, ξεκίνησε ενώ ήμασταν υποκατοχή. Ο εμφύλιος μεταξύ αυτών, δεν θέλω να πω δεξιά αριστερά τίποτα, μεταξύ αυτών που ήθελαν ένα άλλο καθεστώς στην Ελλάδα, που αυτό είναι θεμιτό, όμως αυτό προϋπέθεται και γεωπολιτικό αναπροσανατολισμό, προς τη Σοβιετική Ένωση δηλαδή. Αυτό και οι άλλοι που ήθελαν η Ελλάδα να παραμείνει στο άρμα της Δύσης. Όμως αυτό, επειδή θα κρινόταν την επομένη του τέλους του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, και επειδή οι μεν και οι δε προσπαθούσαν, ενώ αυτοί που ήθελαν, που λοξοκοίταγαν προς Σοβιετική Ένωση και άλλοι που έλεγαν Δύση, προσπαθούσαν να έχουν ερίσματα από την εποχή της κατοχής, ούτως ώστε την επόμενη μέρα να πραγματοποιήσουν το στόχο τους. Φτάσαμε στο τέλος του πολέμου και ακριβώς επειδή υπήρχε αυτή η διαφορετική στόχευση, δεν μπόρεσαν στο τέλος του πολέμου να καθίσουν όλοι οι Έλληνες σε ένα τραπέζι όπως έκαναν οι Ιταλοί, και οι Ιταλοί είχαν ένα ισχυρότατο κομμουνιστικό κόμμα. Όμως δεν έκαναν εμφύλιο, καθίσαν στο ένα τραπέζι και βρήκαν λύση, όπως έκαναν οι Έλληνες στην Κρήτη. Δεν πολέμησαν μεταξύ τους, είχαν και αυτοί τις διαφορές τους. Καθίσαν ο Μπαντουβάς και άλλοι οπλαρχηγοί και είπαν δεν θα χύσουμε αίμα αδερφικό. Εμείς λοιπόν μπήκαμε στον εμφύλιο πόλεμο. Ο Άγγελος ο Συρίγος μου είπε ότι εντοπίζει πιθανή εμπλοκή των Βρετανών στον εμφύλιο. Και αυτό θέλει βαθιά μελέτη. Δεν μπορώ να το ισχυριστώ, ο νους μου πάει όμως εκεί. Ότι η Ελλάδα, για να μην είναι σε θέση από θέσεως ισχύως να ζητήσει την Κύπρο, δεν τους βάζει τους Έλληνες να σκοτώνονται. Ασφαλώς υπάρχει και ο σοβιετικός παράγοντας, το είπαμε. Αλλά κατά πάσα πιθανότητα υποδάβλησε τον εμφύλιο πόλεμο, σίγουρα πάντως τη βόλευε την Βρετανία, ο εμφύλιος πόλεμος. Και προσέξτε, υπάρχει και η δολοφονία του Πολκ, ο οποίος έλεγε, παιδιά, να τελειώσει ο πόλεμος, και κάποιος τον σκότωσε. Δεν τον σκότωσαν πάντως οι Σοβιετικοί, κάπου από αλλού μεριά. Αυτό τι είχε ως αποτέλεσμα? Να μην μπορέσει η Ελλάδα να σταθεί στα πόδια της την επομένη του πολέμου, να κλείσει τις πληγές της και να μπορέσει να διεκδικήσει αυτό που δικαιούται, τέλος πάντων, με βάση την συνεισφορά της στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εμείς λοιπόν, αντί να κλείσουμε τις πληγές, ανοίξαμε βαθύτερες πληγές στο σώμα της χώρας. Οι απώλειες, οι εθνικές απώλειες είναι περισσότερες, και δεν μιλάμε μόνο αριθμητικά ή υλικά, μιλάμε πώς επηρέασε ο εμφύλιος πόλεμος την επόμενη μέρα την Ελλάδα και πώς την επηρεάζει ακόμα και σήμερα. Άρα οι απώλειες θεωρούνται μεγαλύτερες, δεδομένου ότι δεν μπορέσαμε να διεκδικήσουμε και την Κύπρο και την Βόρειο Ήπειρο. Εν πάση περιπτώσει, φτάνουμε στο 1950 και η Κύπρος αποφασίζει να κάνει, ήταν τότε το αντιαπικιακό κίνημα στον κόσμο, στα ντουζένια του, πολύ ψηλά. Και αποφασίζει η Κύπρος να κάνει δημοψήφισμα. Το 1950 κάνει το δημοψήφισμα, αποφασίζουν, κατά την άποψή μου, θα μπορούσε, δεν θέλω να πω ότι είναι λάθος, γιατί εκ του ασφαλούς, παχιά λόγια λέμε,
θα ήταν ευχής έργων στο δημοψήφισμα να συμμετέχουν και οι Τουρκοκύπροι. Νομίζω ελάχιστοι συμμετείχαν. Εν πάση περιπτώσει, αυτό λέει ένωση με την Ελλάδα. Και αρχίζει η Κύπρος, η ηγεσία της Κύπρου, να κάνει οχλήσεις στην Ελλάδα στις κυβερνήσεις του κέντρου που είχαμε 1950-1952. Οχλήσεις στην Ελλάδα να διεθνοποιήσει το ζήτημα μέσω του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Δηλαδή η Ελλάδα να ζητήσει να συζητηθεί, να εγγραφεί στην ημερήσια διάταξη το θέμα της αυτοδιάθεσης της Κύπρου και να συζητηθεί, να εκδοθεί και ένα ψήφισμα. Οι κυβερνήσεις του κέντρου λοιπόν, ακριβώς επειδή υπήρχε το θέμα της όχι δέσμευσης, η Ελλάδα ήταν χειροπόδαρα δεμένη στο άρμα της Δύσης, Βρετανία, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, το 52 μπήκε και στο ΝΑΤΟ, ήταν μαγκωμένοι, δεν ήθελαν να το κάνουν. Διότι εκ των πραγμάτων αυτή η κατάσταση θα έφερνε σε θέση αντιπαλότητας δύο μέλη του ΝΑΤΟ, την Ελλάδα και τη Μεγάλη Βρετανία. Και αυτό μπορούσε να επηρεάσει αυτήν την περίφημη νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, δηλαδή να μας κάνει ακόμα να έχουμε και μία συμπλοκή πιθανό. Και γι' αυτό οι κυβερνήσεις του κέντρου, τηρώντας μια πολιτική ισορροπιών, δεν δέχθηκαν τα αιτήματα της Λευκωσίας, των Ελλήνων της Λευκωσίας, να τεθεί το ζήτημα σε επίπεδο Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Και μάλιστα έφτασαν στο σημείο, κρατήστε το αυτό, γιατί αυτό το βλέπουμε και σήμερα. Όταν η Ελλάδα είναι απούσα, οι Έλληνες της Κύπρου αναζητούν άλλους ανθρώπους, άλλες χώρες, άλλους παράγοντες να τους υποστηρίξουν. Και αυτό είναι εθνοκτονικό, είναι τραγικό λάθος της Ελλάδας που κάνει η Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει αναζητούν τρίτες χώρες. Όταν αναλαμβάνει ο Παπάγος, επειδή έχει γενικό διευθυντή στο Υπουργείο Εξωτερικών και σύμβουλο για θέματα εξωτερικής πολιτικής τον Αλέξη Κύρου, ο οποίος ήταν γενικός πρόξενος της Ελλάδας το 1931 όταν έγινε η εξέγερση εναντίον των Βρετανών στο νησί, δέχεται εισηγήσεις να φέρει στο προσκήνιο καταρχάς διμερού διαλόγου με τη Βρετανία το Κυπριακό. Όντως ο Παπάγος κάνει συζητήσεις με το Λονδίνο, έβαλε ακόμα και συμμαχικά κράτη, πιθανόν τις ΗΠΑ, να μιλήσουν στο Λονδίνο για να δει αλλιώς το θέμα της αυτοδιάθεσης της Κύπρου, και ήταν τότε τον Ιούλιο του 1954 που ο Υφυπουργός Απικιών Χένρι Χόπκινσον είπε το περίφημο ουδέποτε για την Κύπρο, ουδέποτε. Τότε λοιπόν, αφού η Βρετανία έκλεισε τις πόρτες στην κυβέρνηση του Παπάγου, ο Παπάγος δέχθηκε την εισήγηση του Κύρου, του Αλέξη Κύρου, του συμβούλου του, Γενικού Διευθυντή του Υπουργείου Εξωτερικών και συμβούλου του, να καταθέσει η Ελλάδα την πρώτη αίτηση στο προσφυγή, δηλαδή στον ΟΗΕ, για την αυτοδιάθεση της Κύπρου. Και αυτό γίνεται στις 24 Αυγούστου του 1954, αφού έφτασαν σε αδιέξοδο, είπαμε το ουδέποτε του Χόπκινσον, οι διμερείς συζητήσεις με τη Βρετανία, ο Παπάγος έστειλε επιστολή στον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ και στην επιστολή ετίθετο το ζήτημα της αυτοδιάθεσης της Κύπρου. Αυτό προκάλεσε την έντονη δυσαρέσκεια των Βρετανών, οι οποίοι Βρετανοί άρχισαν να αναζητούν τρόπους να εξουδετερώσουν τις αρνητικές συνέπειες της διεθνοποίησης του κυπριακού ζητήματος που επιχείρησε ο Παπάγος με την επιστολή στο Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ. Ενεργοποίησαν τον τότε πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, τον Άιζενχάουερ, ο οποίος, ανησυχώντας για τη συνοχή του ΝΑΤΟ, προσπάθησε να παίξει ένα διαμεσολαβητικό ρόλο μεταξύ Βρετανίας και Ελλάδας. Όπως αντιλαμβάνεστε, η Ελλάδα ο αδύναμος κρίκος. Παρόλα αυτά, είχαμε σε επίπεδο ΟΗΕ, καθότι η Βρετανία πανίσχυρη,
η Ελλάδα δεν υποχώρησε και στις 23 Σεπτεμβρίου του 1954 ενεγράφει το ζήτημα της συζήτησης του Κυπριακού σε επίπεδο Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ στην ημέρησια διαταγή. Στις 14 Δεκεμβρίου του 1954 η Ελλάδα καταθέτει προσχέδιο ψηφίσματος με έτοιμα φυσικά την αυτοδιάθεση. Εκεί γίνονται πολλά. Έχουμε ένα προσχέδιο ψηφίσματος και από τη Νέα Ζηλανδία. Εν πάση περιπτώσει, ο στόχος της διεθνοποίησης εγκρίνεται τελικά το προσχέδιο της Νέας Ζηλανδίας, χωρίς όμως να συζητηθεί επί της ουσίας το θέμα της αυτοδιάθεσης. Είπαν προς το παρόν δεν, αφήνοντας ανοιχτό το ενδεχόμενο να συζητηθεί μετά. Το κέρδος είναι ότι για πρώτη φορά το Κυπριακό διεθνοποιήθηκε. Από εκεί και μετά όμως ακολουθεί η μεγάλη παγίδα. Φτάνουμε στο 1955, έχουμε αλλαγή κυβέρνησης, παραιτείται ο Τσόρτσιλ, αναλαμβάνει ο Άντονι Ίντεν και υπουργός εξωτερικών ο Μακμίλαν, οι οποίοι παίζουν άλλο παιχνίδι για να αποφύγουν τη δεύτερη, άλλη μία προσφυγή της Ελλάδας. Εφευρίσκουν την τριμερή. Και τι κάνουν? Το έκαναν αυτό ήδη από την πρώτη προσφυγή της Ελλάδας, ενεργοποίησαν την Τουρκία, η οποία Τουρκία είχε δεσμευτεί στη συνθήκη της Λοζάνης, όπως είπα στην αρχή, ότι παραιτείται κάθε δικαιώματος από την Κύπρο. Οι Βρετανοί όμως, εφαρμόζοντας την πολιτική του διέρη και βασίλευε, αντί να πλακώνεις εσύ με τους Έλληνες, βάλει τους Έλληνες να πλακώνονται με την Κύπρο και εσύ κάτσε να απολαμβάνεις το ρόλο του διεκδικητή, του διαμεσολαβητή, του επιδιαιτητή, διατηρώντας φυσικά τις βάσεις στους αιώνας των αιώνων, όπως είπα και στην εκδήλωση. Και έτσι ο Παπάγος είναι στα τελευταία του, πέθανε τον Οκτώβριο νομίζω του 1955 και αρχίζουν τον Ιούλιο και θέτουν το θέμα της τριμερούς, δηλαδή να γίνει μια τριμερής διάσκεψη Ελλάδας, Βρετανίας, Τουρκίας με αντικείμενο το Κυπριακό. Καλά, έχει τεράστιο ενδιαφέρον εκεί να δείτε τη βρετανική πονηριά και τη διπλωματία και πόσο αδύναμη στάθηκε η Ελλάδα, και όταν αντιστάθηκε η Ελλάδα θα δείτε τι πάθαμε σε αυτή την τριμερή. Λοιπόν, ο Μακμίλαν ήταν αυτός ο οποίος βρήκε αυτό το σχέδιο, τέλος πάντων πρότεινε αυτό το σχέδιο, ο οποίος στην ουσία είπε να συζητήσουμε στρατηγικά ζητήματα της Ανατολικής Μεσογείου, βάζοντας πάλι τον ΝΑΤΟ μέσα, και προέβλεπε μια τριπλή κυριαρχία επί του νησιού. Τριπλή κυριαρχία, δηλαδή η τριμερής. Από τη στιγμή που δεχθήκαμε την τριμερή, εκεί υπήρχε ο σπόρος αυτού του εκτρώματος που έχουμε σήμερα. Τριπλή κυριαρχία έχουμε. Ψευδοκράτος, παρότι δεν είναι αναγνωρισμένο, την Κυπριακή Δημοκρατία και τις βάσεις που είναι κυρίαρχες, στον βαθμό που είναι κυρίαρχες. Με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το παιχνίδι, οι Βρετανοί είχαν ως στόχο να αποτρέψουν την Ελλάδα, μας έδιναν κάτι υποτίθεται, μας έδιναν κάποιες προοπτικές να ξανακάνει προσφυγή στον ΟΗΕ. Αυτό το φοβόντουσαν. Η πρόταση για τριμερή κατατίθεται, δίνεται στην Ελλάδα και στην Τουρκία στις 30 Ιουνίου. Ο Μακάριος είναι αρνητικός, μάλιστα έρχεται στην Αθήνα και λέει πού πάτε? Πού πάτε να βάλετε τους Τούρκους στο παιχνίδι? Και τελικώς η κυβέρνηση αποδέχεται την τριμερή, η οποία ξεκινάει στις 29 Αυγούστου του 1955. Συμμετέχουν από πλευράς Ελλάδος ο Υπουργός Εξωτερικών ο Στεφανόπουλος, από Βρετανίας ο Μακμίλαν και Τουρκίας ο Ζορλού. Αυτόν που τον κρέμασαν μετά. Προσέξτε τώρα. Οι εργασίες της τριμερούς διάσκεψης στο Lancaster House στο Λονδίνο ξεκίνησαν στις 29 Αυγούστου. Την εισαγωγική ομιλία έκανε ο Χάρολντ Μακμίλαν, ο οποίος προείδρευε των εργασιών, μια και ο Υπουργός Απικιών απουσίαζε στην Αφρική και δεν έδωσε παρόν παρά μόνο τις τελευταίες συνεδρίες.
απουσία ενδεικτική του παραγωνισμού του Υπουργείου Απικιών στον χειρισμό των υποθέσεων που αφορούσαν την Κύπρο. Ο Βρετανός Υπουργός, ανάμεσα σε άλλα, τόνισε στην ομιλία του τη στρατηγική πτυχή του κυπριακού ζητήματος. Τα 3 κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ θα έπρεπε να διατηρήσουν την ενότητα και τη συνεργασία τους, ώστε να εξασφαλιστεί και η διατήρηση της ισχύως της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας. Αυτό το πληρώσαμε, την επίκληση της ενότητας στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ, το πληρώσαμε και το πληρώνουμε από τότε που μπήκαμε στο ΝΑΤΟ. Προσέξτε το. Η ελληνική αντιπροσωπεία ζήτησε την εισαγωγή φιλελεύθερου και δημοκρατικού συντάγματος, όπως επίσης τη βρετανική δέσμευση ότι σε εύλογο χρονικό διάστημα θα εφαρμοζόταν η αρχή της αυτοδιάθεσης. Αυτό λέγεται και διπλωματική αφέλεια. Δηλαδή σε σέρνει ο άλλος σε τριμερή και εσύ, αφού δέχθηκες τριμερή και τον Τούρκο, μετά του ζητάς να αναγνωρίσει σε εύλογο χρόνο και την αυτοδιάθεση. Αναπόφευκτα η Τουρκία αντιτάχθηκε σε τέτοιο ενδεχόμενο. Και προσέξτε την λογική των Τούρκων από τότε. Συγκεκριμένα ο Ζορλού, προβάλλοντας μια ιδιαίτερα άκαμπτη γραμμή, αρνήθηκε την εισαγωγή συντάγματος στο νησί και εξέφρασε τη θέση ότι σε περίπτωση αποχώρησης των Βρετανών από το νησί, αυτό θα έπρεπε να επιστραφεί στην Τουρκία, γιατί από την Τουρκία το πήραν οι Βρετανοί. Είπε χαρακτηριστικά ο Ζορλού ότι όταν σκεφτόμαστε την πληθυσμιακή κατανομή στην Κύπρο, δεν αρκεί να λέμε ότι εκεί κατοικούν 100.000 Τούρκοι, θα έπρεπε να λέμε ότι εκεί ζουν 24 εκατομμύρια Τούρκοι, όσο ήταν ο πληθυσμός των Τούρκων τότε. Τονίζοντας έτσι την πραγματικότητα της γεωγραφικής εγκύτητας της Κύπρου με την Τουρκία. Όπως ήταν αναμενόμενο, η αντέγκληση απόψεων ήταν τεράστια. Άλλα ήθελε ο ένας, αυτά θέλαν οι Άγγλοι. Η ανάδειξη αυτού του χάσματος απόψεων αποτέλεσε στόχο των Βρετανών, έτσι ώστε να τεκμηριώσουν το ανέφικτο των ελληνικών επιδιώξεων περί αυτοδιάθεσης. Παράλληλα ο Μακμίλαν επιχείρησε να καλύψει αυτό το χάσμα, παρουσιάζοντας τον εαυτό του ως διαιτητή. Και προσέξτε, εκεί που υπάρχει το αδιέξοδο, η Ελλάδα, ο Στεφανόπουλος επιμένει. Σου λέει με πάνε τώρα να τρακάρω στον τοίχο. Προσέξτε τι κάνουν. Βρετανοί και Τούρκοι. Με χρηματοδότηση των Αμερικανών λειτουργεί στην Τουρκία μεσοτυχία με την Τζάσματ. Είχαμε την Τζάσματ στην Ελλάδα, την Τζάσματ στην Τουρκία. Ήταν μια αντιπροσωπεία της Αμερικής για τα θέματα του ανορθοδόξου πολέμου. Δηλαδή, σε περίπτωση που επικρατήσει κομμουνισμός στην Τουρκία ή στην Ελλάδα, θα γίνει και στην Ιταλία, υπήρχαν αντίστοιχες υπηρεσίες, να γίνει ένα δίκτυο κρυπτών αλλά και ατόμων, τα οποία αν επικρατήσει κομμουνισμός θα υπάρχει έτοιμος μηχανισμός και από πλευράς οπλισμού και από πλευράς προσωπικού να γίνει αντάρτικος αγώνας εναντίον των κομμουνιστικών δυνάμεων αν επικρατήσουν. Αυτή λοιπόν η υπηρεσία στην Τουρκία, στην Άγκυρα, είναι μεσοτυχία με τη Διεύθυνση Ανορθοδόξου Πολέμου της Τουρκίας, του τουρκικού ΓΕΘΑ, την οποία και χρηματοδοτεί. Οι Βρετανοί λοιπόν, την χρηματοδοτούμενη από τη CIA υπηρεσία διοίκηση Ανορθοδόξου Πολέμου, σχεδιάζουν την βομβιστική επίθεση στο σπίτι που έμεινε για ένα διάστημα ο Μουσταφά Κεμάλ, δεν είναι το σπίτι του, έμεινε εκεί για ένα διάστημα στη Θεσσαλονίκη. Έχουν προετοιμάσει ήδη όλη την ιστορία, τους εγκάθετους που τους μετέφεραν με στρατιωτικά οχήματα και άλλα στην Κωνσταντινούπολη. Είχαν προετοιμάσει, χάραξαν με χρώμα, με σταυρό τα σπίτια των χριστιανών, των Ελλήνων, και 6 το βράδυ αρχίζει το πογκρόμ, η νύχτα των κρυστάλλων του ελληνισμού της Κωνσταντινούπολης. Το μεγαλύτερο και καθοριστικότερο κτύπημα που οδήγησε στην εξόντωση των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Γιατί έγινε αυτό στις 6 του μηνός? Για να πάρει το μήνυμα και ο Παπάγος και ο Στεφανόπουλος, ο Υπουργός Εξωτερικών, κοιτά, την φάγατε στο κεφάλι, για κάτσε και συμμορφώσου. Και έτσι, ενώ καταστρεφόταν ο ελληνισμός Κωνσταντινούπολης, στις 6 Σεπτεμβρίου ο Βρετανός Υπουργός παρουσίασε τη Βρετανική πρόταση.
η οποία αφορούσε τη διατήρηση βρετανικής κυριαρχίας και την εισαγωγή συντάγματος. Σύμφωνα με έγγραφο του Βρετανικού Υπουργικού Συμβουλίου, το οποίο όμως δεν ανακαινώθηκε λεπτομερώς στη διάσκεψη, η πρόταση προνοούσε πλειοψηφία των ερετών Ελληνοκυπρίων βουλευτών στη Βουλή. Προσέξτε ό,τι ακριβώς έφερε το σχέδιο Ανάν, από τότε ήδη τα ίδια. Ή αυτός ο σπόρος υπάρχει και στις συνθήκες Ζηρίχης και Λονδίνου. Προέβλεπε λοιπόν την πλειοψηφία των ερετών Ελληνοκυπρίων βουλευτών στη Βουλή, 13 Έλληνες, έναντι 5 Τουρκοκυπρίων, 3 επισήμων και 4 διορισμένων μελών. Παρόλα αυτά, προσέξτε, ήδη 3 επίσημοι και 4 διορισμένοι. Βάλε και τους 5 τους Τουρκοκύπρους, πάει η πλειοψηφία των Ελλήνων. Παρόλα αυτά, ο κυβερνήτης θα διατηρήσει τον έλεγχο στους ζωτικούς τομείς της οικονομίας, ο Βρετανός κυβερνήτης. Οι άλλοι θα παίζαν το ρόλο της μαριονέτας οι βουλευτές. Διατηρούσε τον έλεγχο στους ζωτικούς τομείς της οικονομίας, της άμυνας, της εσωτερικής ασφάλειας και των εξωτερικών σχέσεων. Παράλληλα, προτινόταν μια ιδιότυπη συνεργασία Ελλάδας και Τουρκίας στη διοίκηση του νησιού, του Ρλουμπούκι δηλαδή, δημιουργία ενός τριμερούς διευθυντηρίου στην Κύπρο, στο οποίο αναπόφευκτα η Ελλάδα θα βρισκόταν πάντα στην πλευρά της μειοψηφίας, αφού Βρετανοί και Τούρκοι τα είχαν κάνει πλακάκια. Έτσι λοιπόν, παρέλειψα να πω ότι στις 1 Απριλίου ξεκίνησε ο αγώνας της ΕΟΚΑ, τον οποίο αγώνα της ΕΟΚΑ, επειδή στραπατσαρίστηκαν οι Βρετανοί, ήθελαν να εξουδετερώσουν δια της τριμερούς και τον αγώνα της ΕΟΚΑ. Και έτσι, με την τριμερή, βάζουμε την Κύπρο σε ισότιμο ρόλο στο Κυπριακό, με 18% Τουρκοκύπριους και πάνω στο νησί, και ενώ είχε παραιτηθεί των αξιώσεων στη συνθήκη της Λοζάνης. Παρά τις λιγοστές πιθανότητες επιτυχίας, το γεγονός που επισχύασε τη διάσκεψη και οδήγησε στην αποτυχία της ήταν τα γεγονότα της Κωνσταντινούπολης. Γι' αυτό τα έκαναν. Έβαλαν την Τουρκία ισότιμο μέλος και στο τέλος τι να επιμείνει η Ελλάδα. Η σοβαρή επιδείνωση των σχέσεων μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας ήταν αναπόφευκτη. Οι πανομοιότυπες επιστολές του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Τζον Φώστερ Ντάλες προς Αθήνα και Άγκυρα, προσέξτε, εμείς φάγαμε το ξύλο στην Κωνσταντινούπολη, έστειλε επιστολή, η ίδια επιστολή ο Ντάλες, ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών, σε Αθήνα και Άγκυρα, και τι ζητούσε λέει αυτοσυγκράτηση από το θήτη και από το θύμα, εξίσωση. Σας θυμίζει τίποτα? Λίγο αργότερα η ελληνική πλευρά δέχθηκε ακόμα ένα πλήγμα, όταν δεν κατέστη δυνατόν να εγγραφεί το Κυπριακό στην ημερήσια διάταξη του ΟΗΕ. Μετά τον θάνατο του Παπάγου, η άνοδος του Κωνσταντίνου Καραμαλή στην εξουσία σηματοδότησε σημαντικές αλλαγές στην πολιτική της Αθήνας ως προς τον Κυπριακό. Παρά την αποτυχία της, η τριμερής διάσκεψη θεωρείται σοβαρό κομβικό σημείο στην εξέλιξη του Κυπριακού ζητήματος. Από τη μία, η διάσκεψη αποτέλεσε αναγνώριση ότι το Κυπριακό ζήτημα είχε χαρακτήρα όχι απικιακό αλλά διεθνή, κυρίως όμως η αναγνώριση στην Τουρκία δικαιώματος ισότιμης συμμετοχής στις διαβουλεύσεις σηματοδότησε την επιστροφή της χώρας στο προσκήνιο για το θέμα της Κύπρου για πρώτη φορά από το 1923, όταν παραιτήθηκε επί των δικαιωμάτων της στο νησί σύμφωνα με τους όρους της συνθήκης της Λοζάνης. Στο εξής, ο ρόλος της Τουρκίας και των Τουρκοκυπρίων θα δυσχέραινε ιδιαίτερα τις εξελίξεις του Κυπριακού ζητήματος. Λίγο αργότερα, νέα δεδομένα, συμπεριλαμβανομένες της περαιτέρω έντασης του αγώνα της ΕΟΚΑ, θα οδηγούσαν τους Βρετανούς να διαπραγματευτούν απευθείας για πρώτη φορά και τελευταία φορά με τον Μακάριο. Πού οδηγηθήκαμε? Στις συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου, που υπήρχε ο σπόρος που σας είπα πριν από λίγο, ένα σύνταγμα τραγέλαφος που δεν μπορούσε να λειτουργήσει με βέτο σε όλες τις λειτουργίες στην ουσία, τις λειτουργίες του κράτους που έδωναν στους Τουρκοκυπρίους, και μετά από αυτό ο δεύτερος βασικός σταθμός μετά την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας, με τον τρόπο που ιδρύθηκε αυτόν τον κολοβό, έχουμε τα γεγονότα του 1963, τότε που ο Μακάριος εντόπισε 13 σημεία στο Σύνταγμα που πρέπει να αλλάξουν για να λειτουργεί το κράτος, διαβουλεύθηκε με τους Βρετανούς, οι Βρετανοί είπαν, δεν αντέδρασαν,
Από την άλλη πόρτα ειδοποίησαν τους Τουρκοκύπριους που εντωμεταξύ εξοπλίζονταν, γιατί το σχέδιο υπήρχε από το 1955. Δημιουργήθηκαν οι δικοινοτικές συγκρούσεις μέσα στην Κύπρο και είχαμε για πρώτη φορά τους θύλακες. Εκεί οι Τούρκοι λένε ότι είχαν πολλά θύματα, αυτοί τα προκάλεσαν όμως, δεν φταίμε εμείς, αυτοί με τους Βρετανούς, ακριβώς για να τρομοκρατήσουν τους Τουρκοκύπριους και να τους χώσουν μέσα στους θύλακες, που ήταν ο θεμέλιος λίθος, οι θύλακες, για να φτάσουμε σε αυτό που είμαστε σήμερα. Έχουμε σημείο σταθμό την αποστολή της μεραρχίας μετά από αυτά τα γεγονότα, ενώ ήδη οι Τούρκοι είχαν βάλει μέσα αξιωματικούς, οπλισμό και όπλισαν τους θύλακες. Έχουμε την αποστολή της μεραρχίας από τον Γεώργιο Παπανδρέου, ο οποίος το θεώρησε αυτό υποχρέωσή του, που απέρεε από το ρόλο ως εγκύτριας δύναμης. Περίπου 20.000 άντρες στείλαμε στην Κύπρο, μυστικά. Σταθμός στο Κυπριακό είναι η απόσυρση της μεραρχίας το 1967 από την Χούντα του Παπαδόπουλου, και ο επόμενος σταθμός είναι το προδοτικό πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου, ο Αττήλας 1 και ο Αττήλας 2. Αυτά είναι το ιστορικό της Κύπρου, που θεωρώ, προσέξτε, ασφαλώς και υπάρχουν και άλλες πτυχές, είπα όμως τον κορμό που θα μπορούσε να μας βάλει στο Κυπριακό, για ποιο λόγο πήρε αυτή τη μορφή. Μετά είχαμε την ίδρυση του ψευδοκράτους και 50 χρόνια αβελτηρίας της Αθήνας, και αφού η Αθήνα δεν κουνέται, ακολουθεί και η Λευκοσία. Το συζήτησα με τον Σταύρο. Λέω, Σταύρο, πες μου σε παρακαλώ, εάν η Τουρκία επικαλέστηκε το επεμβατικό της δικαίωμα από τη συνθήκη εγγυήσεων και έκανε την εισβολή, γιατί λέει για την αποκατάσταση της συνταγματικής τάξης, αυτό θα μπορούσε, αν δικαιολογείται, να ισχύει μέχρι την έλευση του Μακαρίου. Αποκαταστάθηκε η συνταγματική τάξη, πάρτε δρόμο. Από εκεί και μετά έχουμε τον Αττήλα 2, που είναι εντελώς παράνομος, και την κατοχή και τους επίκους, που είναι όλα παράνομα. Γιατί η Ελλάδα δεν επικαλείται ακριβώς ίδιο, να κάνει αντιγραφή, δηλαδή ό,τι η Τουρκία επικαλέστηκε να κάνουμε και εμείς, για τους ίδιους λόγους. Την αποκατάσταση της ως εγγυήτρια δύναμη, η Ελλάδα διατηρεί το δικαίωμα της επέμβασης στο νησί για την αποκατάσταση της συνταγματικής τάξης και τη λειτουργία της Κυπριακής Δημοκρατίας στο σύνολο της επικράτειας. Μου λέει ο Σταύρος ότι αυτό θα πρέπει να γίνει έγκαιρα. Άμα το κάνεις τώρα, δεν θα το δεχθεί η διεθνής κοινότητα. Σου λέει 50 χρόνια τώρα, το σκέφτηκες. Ναι, αλλά γιατί δεν το έκανα 50 χρόνια οι άλλοι? Γι' αυτό καταλήγω στο συμπέρασμα ότι οι ελίτ εδώ είχαν δεχθεί πριν την εισβολή αυτό που υπάρχει κάτω. Γι' αυτό δεν αντέδρασαν, γι' αυτό, όπως θα δείτε στο βίντεο του κυρίου Περβενά, του Ναβάρχου, που ήταν τότε ύπαρχος στο ένα από τα δύο, υπερσύγχρονα, τα πιο σύγχρονα υποβρύχια του κόσμου ήταν τότε, με τις πιο σύγχρονες τορπίλες. Πήγαιναν και ερχόντωσαν και δεν έκαναν τίποτα, γιατί ήδη αυτά τα είχαν αποδεχτεί και οι πολιτικοί που ήρθαν στη λεγόμενη μεταπολίτευση. Άλλως δεν βρίσκω κανένα. Και αυτά που λένε ότι το έκανα για να σωθεί η Ελλάδα, αυτά είναι παραμύθια. Και άντε πες ότι το έκαναν τότε. Στη συνέχεια, γιατί δεν υπάρχει δόγμα απελευθέρωσης? Λοιπόν, εμείς εδώ σας υποσχόμαστε. Όπως υποσχεθήκαμε και κάναμε την εκδήλωση προχθές, που ήταν η μεγαλύτερη στην Ελλάδα, μην νομίζετε. Θα κάνουμε πιθανόν το Σεπτέμβρη, αν έχουμε τη δύναμη, θα κάνουμε μία εκδήλωση, μια ημερίδα, με θέμα ακριβώς αυτό. Τις δυνατότητες που υπάρχουν να αλλάξει η πολιτική της Ελλάδας και της Λευκοσίας, βασικά της Ελλάδας, αφήγει από τη διζωνική δικοινοτική
και να επεξεργαστεί η Ελλάδα το δόγμα της απελευθέρωσης του νησιού και όχι της επανένωσης. Αυτό θα το δούμε λοιπόν. Άρα, αφού είμαστε σε αυτό, να δούμε τι έγινε σήμερα στην Κύπρο, κυρίως με τον Ερντογάν και με τον Ντατάρ, γιατί η εκπομπή γράφεται γύρω στις 7 το βράδυ, δεν ξέρουμε ακόμα τι είπε ούτε ο Χριστοδουλίδης ούτε ο Μητσοτάκης. 8.30 το βράδυ νομίζω θα είναι στο Προεδρικό Μέγαρο η εκδήλωση. Αυτά θα τα πούμε στην αυριανή εκπομπή. Τώρα, είμαστε στην Κύπρο. Το πρωί έγιναν οι παρελάσεις με παρουσία τουρκικών F-16, Ακιντζή, μη επανδρομένων αεροσκαφών, 50 πλοία, στρατιωτική παρέλαση και ομιλίες του Ερντογάν και του Τατάρ. Εκεί ο Ερντογάν είπε κάτι, το είδα στα τουρκικά και δεν θέλω να το πιστέψω. Στη μετάφραση στα ελληνικά το αλλάξαν ορισμένοι δημοσιογράφοι. Λέει ο Ερντογάν, εγώ λέει συναντήθηκα με τον Μητσοτάκη στην Ουάσιγκτον, στη Νέα Υόρκη και στην Ουάσιγκτον και τον ρώτησα, του είπα εσύ θα είμαστε κάτω μαζί στην Κύπρο. Δεν πιστεύω λέει να τα βάλεις μαζί μας, να μαλώσουμε να τα βάλεις μαζί μας και λέει με καθησύχασε, όχι δεν θα το κάνω. Έχω κρατήσει και το ηχητικό, όπως σας το είπα. Δηλαδή, πρόσεξε τι θα πεις κάτω, μην τα βάλεις μαζί μας και λέει ο Μητσοτάκης, όχι δεν θα το κάνω. Τι σας είπα χθες και έχω και άρθρο, θα το πω αύριο το άρθρο, θα το δείτε. Με αφορμή το άδειασμα Δένδια. Γιατί σου λέει, πού είναι εκτός γραμμής είναι ο Δένδιας, αφού άλλα συζητήσαμε μαζί. Δεν είπαμε δεν θα μας προκαλείς. Είπε ο Ερντογάν στο Μητσοτάκη, δεν συμφωνήσαμε να μην μας προκαλείτε. Για μάζεψε το Δένδια. Και εκεί θα σας διηγηθώ την ιστορία, αλλά όχι σήμερα, γιατί σήμερα είναι μεγάλη μέρα, την ιστορία που είχα την ατυχία να ζήσω τότε που ένας ανώτατος διπλωμάτης του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών κακολογούσε έναν ανώτερο αξιωματικό απόστρατο, αλλά και όλους όσους συμμετείχαν στην βιβλιοπαρουσίαση του Μουράτ Καραγιράν με αχαρακτήρευτες λέξεις στους Τούρκους, απολογείτο. Και το ίδιο πρέπει να έγινε και με τον Δένδια. Πρέπει να είπαν εντάξει τώρα ο Δένδια σας τον πάει να κάνει καριέρα και γι' αυτό τον κάρφωσε το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας και γι' αυτό ο Ερντογάν είπε μα λέει εγώ είπα το Μητσοτάκη μη μας προκαλείς και είπε δεν θα σε προκαλέσω. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι είπε ο Ερντογάν. Από εδώ θα ήθελα να μεταφέρω τους χαιρετισμούς και την αγάπη 85 εκατομμυρίων στα αδέρφια μου σε όλο το νησί Τούρκων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον καθένα από εσάς που μας αγκαλιάσατε με την παρουσία σας. Θυμάμαι με ευγνωμοσύνη τους ηρωικούς μάρτυρες μας που έδωσαν τη ζωή τους για να κρατήσουν τη χώρα ζωντανή. Ας αναπαυθούν εν ειρήνη οι ψυχές των γενναίων ανδρών που έπεσαν για τη χώρα, τη σημαία, την ανεξαρτησία και το μέλλον. Φιλώ τα χέρια των βετεράνων μας που πολέμησαν γενναία για την επιβίωση των Τουρκοκυπρίων, εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου και τους εύχομαι καλή τύχη. Με την ευκαιρία θα ήθελα να τιμήσω και πάλι τον τότε Πρωθυπουργό Ετσεβίτ, τους αρχιτέκτονες της επιχείρησης Ειρήνης στην Κύπρο, τότε αντιπρόεδρο της κυβέρνησης Νετζμετίν Ερμπακάν, που πολέμησε για την κυπριακή υπόθεση μέχρι την τελευταία του πνοή, και τους άλλους πολιτικούς που συμμετείχαν στην κυβέρνηση. Εύχομαι ο Θεός να φωτίζει τους ηγέτες του αγώνα για κυριαρχία και ελευθερία των Τουρκοκυπρίων, τον αείμνηστο γιατρό Φαζίλ Κιουτσούκ που ήταν ο αντιπρόεδρος μετά τη Ζηρίχ και ο Λονδίνο της Κυπριακής Δημοκρατίας και τον αείμνηστο πρόεδρο που ίδρυσε το ψευδοκράτος Ραούφ Ντενκτάς. Εδώ θυμάμαι για άλλη μια φορά τους Μεχμετσίκ και τους Μουτζαχεντίν. Μεχμετσίκ ονομάζονται οι Τούρκοι στρατιώτες. Μουτζαχεντίν ήταν οι ένοπλοι Τουρκοκύπριοι που είχαν στρατολογηθεί από την Τουρκ Μουκαβεμέτ Τεσκυλατή, δηλαδή την αντιστασιακή οργάνωση που έκανε πάλι η διοίκηση ανορθοδόξου πολέμου με λεφτά της CIA.
Και γιατί λέω με λεφτά της CIA? Γιατί το 1973 νομίζω, 74, μετά την εισβολή, όταν ο Σαρμπάνης και ποιος ήταν ο άλλος, παιδιά, τον θυμάμαι τώρα, υποχρέωσαν τις ΗΠΑ να επιβάλλει εμπάργκο στην Τουρκία, τότε δεν μπορούσε η CIA να αποδεσμεύσει λεφτά να πληρώσει τη διοίκηση Ανορθοδόξου πολέμου. Και πήγαν ένα ένταλμα να εγκρίνει τον προϋπολογισμό αυτής της υπηρεσίας, της στρατιωτικής υπηρεσίας διοίκηση Ανορθοδόξου πολέμου, στον Ετζεβίτ. Και λέει, τι είναι αυτό? Λέει, είναι υπηρεσία. Γιατί εγώ δεν ξέρω, λέει, ότι υπάρχει τέτοια υπηρεσία? Μα γιατί, λέει, είναι μυστική υπηρεσία και μας πλήρωναν τα έξοδα οι Αμερικανοί. Τώρα δεν μπορούν να μας τα πληρώσουν, πρέπει να μας τα πληρώσετε εσείς. Και έτσι έμαθε αυτήν την υπηρεσία ο Ερμπακάν. Και έτσι έμαθα κι εγώ και σας λέω ότι με λεφτά της CIA καταστράφηκε ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης, με λεφτά της CIA έγινε αυτή η οργάνωση, η TMT χρηματοδοτήθηκε και με την εκπαίδευση και την καθοριστική συμβουλή των Βρετανών για να γίνουν οι θύλακες και να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε. Αυτή είναι η Μουτζαχεντίν λοιπόν. Εδώ θυμάμαι για άλλη μια φορά τους Μεχμετσίκ και τους Μουτζαχεντίν που πολέμησαν ώμο με ώμο για την ελευθερία της Κύπρου. Συγχαίρω ολόψυχα την 20η Ιουλίου ως ημέρα ειρήνης και ελευθερίας. Καταρχήν θα ήθελα να επισημάνω ένα πράγμα. Σήμερα, όπως πριν από μισό αιώνα, είμαστε μια καρδιά και ένας καρπός μαζί. Ένα πράγμα είμαστε, λέει. Ως Τουρκία και ψευδοκράτος, λέω εγώ, είμαστε δίπλα-δίπλα. Το γεγονός ότι βρισκόμαστε εδώ χωρίς διάκριση μεταξύ κυβέρνησης και αντιπολίτευσης, είναι όλοι εκεί, είναι ένδειξη της σημασίας που αποδίδει η Τουρκία στο Κυπριακό. Η Κύπρος είναι η κόρη του οφθαλμού μας. Εδώ δεν είναι μόνο οι μάρτυρες μας, αλλά και η κληρονομιά των συντρόφων του Οσμάν, δηλαδή του ιδρυτή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και των προγόνων μας που κατέκτησαν αυτά τα εδάφη. Πρόσφατα ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας έκανε αδικαιολόγητες δηλώσεις. Άκου αθλιότητα. Επειδή κατήγγειλε ως παράνομη την εισβολή και την κατοχή, λέει, έκανε αδικαιολόγητες δηλώσεις. Συναντήθηκα με τον Μητσοτάκη. Ενώ, λέει, όταν είχα συναντηθεί με τον Μητσοτάκη πριν τις δηλώσεις Δένδια, τον είπα, δεν πιστεύω να μας προκαλέσετε, γιατί θα είμαστε μαζί στην Κύπρο, και λέει, όχι, δεν σκέφτομαι κάτι τέτοιο. Γίνονται εξαιρετικά ανεύθυνα βήματα από εμάς. Πιστεύουμε ότι δεν είναι δυνατή μια ομοσπονδιακή λύση στην Κύπρο. Δεν μπορείτε να πληθείτε με το ίδιο νερό 2 φορές. Λέει ότι όταν πλύνεις μια φορά είναι βρώμικο, δεν μπορείς να ξαναπληθείς. Δεν θα φτάσετε πουθενά αγνοώντας τα γεγονότα στο νησί, δηλαδή τα τετελεσμένα που λένε αυτοί. Πιστεύουμε ότι δεν είναι δυνατή μια ομοσπονδιακή λύση στην Κύπρο. Είμαστε έτοιμοι να διαπραγματευτούμε και να εξασφαλίσουμε μόνιμη ειρήνη και λύση στην Κύπρο. Δεν αφήνουμε κανένα χέρι που απλώνεται προς μια λύση, δεν το αφήνουμε να κρέμεται στον αέρα, εμείς θα δεχθούμε τη λύση. Ο Τατάρ. Ο Τατάρ υπερακόντησε, αλλά για να δούμε τι άλλο είπε ο Ερντογάν. Ισχυρίστηκε ότι η εισβολή του 1974 έγινε γιατί από το 1963 έως το 1974 οι Τουρκοκύπριοι φυλακίστηκαν σε θύλακες που αποτελούσαν μόνο το 3% του εδάφους της Κύπρου. Ψέμα είναι αυτό. Αυτοί τους φυλάκισαν, αυτοί έκαναν τους θύλακες, ήταν δικό του σχέδιο, προκαταρκτικό για να φτάσουν στο διαμερισμό. Το 1974 επιθέσεις με στόχο την ύπαρξη των Τουρκοκυπρίων έφτασαν στο αποκορύφωμά τους. Καμία επίθεση. Αυτά έγιναν ορισμένες από τους ΕΟΚΑ Β που και αυτοί ήταν συντονισμένοι με τον από πάνω τον επιτελεί το Βρετανό, εσύ θα κάνεις αυτό, εσύ θα κάνεις αυτό, να φτάσουμε στο απροχώρητο. Πριν από 50 χρόνια, σαν σήμερα, οι Μεχμετσίκ έκαναν ένα ιστορικό βήμα για να αφαιρέσουν το στιλέτο που είχε σκοπό να πλήξει την ανεξαρτησία τους. Ως συγκοιήτρια χώρα και μητέρα πατρίδα αναλάβαμε δράση με τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις μας. Εκπληρώσαμε όποια ευθύνη μας χαρακτήριζε ως ανθρώπους με συνείδηση. Εκείνη την ημέρα δείξαμε ότι οι Τουρκοκύπροι δεν είναι μόνοι. Η ειρηνευτική επιχείρηση του 1974 έφερε ελευθερία και ευημερία στους Τουρκοκύπριους. Βλέπουμε την 20η Ιουλίου ως σύμβολο προστασίας των κυριαρχικών δικαιωμάτων και ισότητας.
στο Νότο, στην ελεύθερη Κύπρο δηλαδή, υπάρχει μια λανθασμένη νοοτροπία ώστε να βλέπουν τον εαυτό τους ως το μόνο ιδιοκτήτη της Κύπρου. Τώρα, αναφερόμενος στον Κυριάκο Μητσοτάκη, άκου θράσος, αλλά βρίσκουν και τα κάνουν. Βρίσκουν και τα κάνουν. Είπε ο Ερντογάν, έρχεται να τιμήσει τους τρομοκράτες της ΕΟΚΑ. Ενώ οι Ελληνοκύπροι αποκαλύπτουν ότι δεν έχουν καμία πρόθεση να μοιραστούν την πολιτική εξουσία και τους φυσικούς πόρους με τους Τουρκοκύπριους. Είπαμε στον Έλληνα Πρωθυπουργό, εντάξει τα είπαμε αυτά, ο Ερντογάν ισχυρίστηκε ότι η Κυπριακή Δημοκρατία επιδεικνύει ανευθυνότητα και σημείωσε ότι κανείς δεν μπορεί να μπει στο ίδιο ποτάμι δύο φορές. Επιτέθηκε στον Δένδια, είπαμε. Δεν μπορεί να υπάρχει ομοσπονδιακή λύση, είπε, γιατί πλέον πρέπει να αναγνωριστούν οι πραγματικότητες στο νησί, αφού οι προσπάθειες που έγιναν απέτυχαν με ευθύνη της ελληνικής πλευράς. Δεν ωφελεί κανέναν να πει ας συνεχίζουμε τις διαπραγματεύσεις από εκεί που σταματήσαμε στην Ελβετία. Είμαστε έτοιμοι να διαπραγματευτούμε, δεν αφήνουμε κανένα χέρι υψωμένο, είπαμε. Αν θέλετε λύση, αναγνωρίστε τα κεκτημένα δικαιώματα των Τουρκοκυπρίων. Ελπίζω επίσης να δω τις μέρες που οι ηγέτες των εγκυτριών δυνάμεων Ελλάδας, Τουρκίας, Βρετανίας να επισκεφθούν και οι τρεις μαζί το νησί. Οι τριμέρες το 55, μα σας τα εξήγησα όλα, έτσι, από το 55 το πούλησαν το νησί. Το είπα προσωπικά στο Μητσοτάκη. Η ανάπτυξη των σχέσεων μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας θα συμβάλλει στο Κυπριακό. Αλλά με τους όρους της Τουρκίας, αλλά Τούρκα. Ο Ερντογάν, όπως και προηγουμένως ο Τατάρ, ισχυρίστηκε ότι οι συλλήψεις που γίνονται για σφετερισμό ελληνοκυπριακών περιουσιών τους πονάει αυτό. Γι' αυτό είπα μπράβο στο Χριστοδουλίδη, ασχέτως της, αν μην πω τι έκαναν με τον Γκιουρσάτ, αυτόν τον άντρα της Προέδρου της Ψευδοβουλής. Οι συλλήψεις που γίνονται για σφετερισμό ελληνοκυπριακών περιουσιών στα κατεχόμενα αποτελούν λάθος πίεση, γιατί ο τουρκοκυπριακός λαός δεν υποκύπτει στις απειλές και η Τουρκία δεν γίνεται να αγνοήσει τους Τουρκοκύπριους. Ο Τούρκος πρόεδρος είπε ότι συνεχίζει τον αγώνα για αναγνώριση του ψευδοκράτους και τη λύση δύο κρατών. Τέλος, αναφέρθηκε σε απόφαση που έλαβε ώστε οι Τουρκοκύπριοι μαθητές να την χάνουν ιδίων προνομίων στην Τουρκία με τους Τούρκους. Ο Τατάρ είπε ότι, εντάξει τώρα δεν χρειάζεται να τα πούμε τι είπε ο Τατάρ, μας κατηγορεί πάλι εμάς, θέλει δύο κράτη. Ισχυρίστηκε ότι η Κυπριακή Δημοκρατία έχει γίνει κέντρο στρατιωτικών επιχειρήσεων, κάνοντας συμφωνίες που θέτουν σε κίνδυνο όλη την Κύπρο. Αυτό είναι SOS όπως είπαμε. Δηλαδή δημιουργούν νομιμοποιητική βάση για να ζητήσουν από την Τουρκία να επέμβει και στην υπόλοιπη Κύπρο που θέτει σε κίνδυνο το ψευδοκράτος. Στη συνέχεια αναφέρθηκε στην επίσκεψη του Δένδια στην Κύπρο, λέγοντας ότι συμφώνησε με τον Υπουργό Άμυνας της Κυπριακής Δημοκρατίας στην κατασκευή ναυτικής βάσης στο Μαρί κοντά στην Λάρνακα. Που αυτό είναι ψέμα, η βάση αυτή λέγεται, υπάρχει από το 2019, έτσι, απλά μπορεί να βελτιωθεί. Επίσης ο Τατάρ κατηγόρησε τη διεθνή κοινότητα ότι σιωπά μπροστά στο δράμα που ζουν οι Τουρκοκύπριοι και σιωπά και στο δράμα που ζουν και οι Παλαιστίνοι. Απευθυνόμενος στον Ερντογάν είπε: «Αγαπητέ Πρόεδρε, γίνατε η φωνή μας, η ανάσα μας στον ΟΗΕ, όπου παραβιάζονται τα δικαιώματα του τουρκοκυπριακού λαού που δεν εκπροσωπείται». Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Οι ελληνικές, ως απάντηση σε αυτά που είπε ο Ερντογάν, οι ελληνικές θέσεις για το Κυπριακό είναι σαφώς διατυπωμένες και πάγιες εδώ και δεκαετίες, αναφέρουν διπλωματικές πηγές από την Αθήνα, απαντώντας στα όσα ακούστηκαν από τον Ερντογάν και τον Τατάρ και προσθέτουν ότι οι θέσεις εκφράζονται δε ενιαία από τον Έλληνα Πρωθυπουργό και την ελληνική κυβέρνηση για την αναφορά στο Δένδια. Πάλι τον ψιλοαδιάζουν. Λέει ενιαία, αλλά πάλι τον ψιλοαδιάζουν. Η Ελλάδα, σε σύμπνοια με την Κυπριακή Δημοκρατία, παραμένει σταθερά προσιλωμένη στη λύση της επανένωσης της Κύπρου, δεν λέει της απελευθέρωσης. Η Κύπρος δεν είναι σκλαβωμένη. Δεν είναι σκλαβωμένη, δεν υπάρχουν δυνάμεις κατοχής. Τι επανένωση? Της απελευθέρωσης. Τη φοβάστε τη λέξη, έτσι. Στο πλαίσιο των αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, και αυτό θα συνεχίσει να πράττει.
δεν τίθεται ούτε θα μπορούσε να τεθεί ζήτημα παρέκκλησης από τη σύμφωνη με το διεθνές δίκαιο θέση αυτή. Εξάλλου ο Πρωθυπουργός θα τοποθετηθεί απόψε από τη Λευκοσία για το θέμα. Τώρα, το ΙΠΕΞ αναλυτικά αναφέρει: συμπληρώνεται φέτος μισός αιώνας από την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο, που οδήγησε στην κατάληψη και την κατοχή του 1/3 του εδάφους της Μεγαλονήσου από τον τουρκικό στρατό κατά παράβαση θεμελιωδών αρχών του διεθνούς δικαίου. Στην αρχή δεν λέει παράνομη εισβολή, μετά όμως κάτι λέει. Η Ελλάδα στέκεται με σεβασμό στην ιερή μνήμη των πεσόντων, συμμερίζεται το δράμα για τους αγνοούμενους και τους εκτοπισμένους και εκφράζει την ευγνωμοσύνη της προς όλους όσοι πολέμησαν γενναία για την υπεράσπιση της Κύπρου. Και δεν αποδέχεται ανίκαιες απειλές που θα έρθουν ξαφνικά ένα βράδυ, διχαστικά ψηφίσματα, το ψήφισμα της τουρκικής βουλής, το έχο της Εθνοσυνέλευσης και τετελεσμένα επί του πεδίου. Πώς δεν τα αποδέχεσαι, 50 χρόνια τα αποδέχεσαι, πώς δεν τα αποδέχεσαι? Στα λόγια. Το Κυπριακό παραμένει έως και σήμερα ένα ανεπίλητο διεθνές ζήτημα παράνομης εισβολής και κατοχής κράτους μέλους Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Εδώ το λέει. Το λέει, είπαμε να λέμε τα σωστά. Παράνομης εισβολής και κατοχής κράτους μέλους Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΗΕ. Η διαιώνιση του σημερινού status quo με την ύπαρξη κατοχικών στρατευμάτων, όπως επίσης και η δημιουργία δύο κρατών, δεν αποτελούν αποδεκτές λύσεις του Κυπριακού. Όχι, δεν αποτελούν. Είναι απαράδεκτες. Όχι, δεν αποτελούν. Πάλι διπλωματικά. Σε σύμπνοια με την Κυπριακή Δημοκρατία, η Ελλάδα παραμένει προσιλωμένη στη λύση της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας, σύμφωνα με τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, και στέκεται αρρωγός στην προσπάθεια του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ για εκκίνηση του διαλόγου με σκοπό την επανένωση της Κύπρου, πάλι επανένωση, στη βάση της μιας κυριαρχίας, μιας διεθνούς προσωπικότητας και μιας ηθαγένειας. Η επίλυση του Κυπριακού ήταν και θα παραμείνει ύψιστη εθνική προτεραιότητα. Δηλαδή, αν δεν ήταν ύψιστη εθνική προτεραιότητα, τι χειρότερο θα κάναμε όταν ανεχτήκαμε 50 χρόνια την κατοχή? Τι θα κάναμε δηλαδή, τι άλλο θα γινόταν? Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το ψήφισμα για να δείτε πώς δρούν οι Τούρκοι και πώς δρούμε εμείς. Με ντοκιμαντέρ στα τουρκικά, στα αγγλικά και τα λοιπά, που παρουσιάζονται και ως θύματα, εντάξει, όπως με το γάτο και αυτό και το άλλο, και για να κάνουν, να ακουστεί η θέση της Τουρκίας διεθνώς, παίρνουν και ένα ψήφισμα στην Εθνοσυνέλευσή τους, το οποίο άμα το διαβάσετε θα σηκωθεί η τρίχα. Λοιπόν, υπόμνημα για ανεξαρτησία τουρκοκυπριακού κράτους ενέκρινε η τουρκική Εθνοσυνέλευση σύμφωνα με το Πρακτορείο Ανατολού. Στο υπόμνημα που εγκρίθηκε στη Βουλή αναφέρεται ότι δεν μπορεί να καθυστερήσει άλλο η ανεξαρτησία και η κυρίαρχη ισότητα του τουρκοκυπριακού κράτους ως μέλος της διεθνής κοινότητας. Η θέση που δικαιούται το τουρκοκυπριακό κράτος ως ανεξάρτητο και ισότιμο κυρίαρχο μέλος της διεθνούς κοινότητας δεν μπορεί να αναβληθεί άλλο. Το ψήφισμα αναφέρεται στην 50η επέτειο, στην επιχείρηση όπως την ονομάζουν, υποστηρίζοντας ότι πρόκειται για ημέρα ειρήνης και ελευθερίας του τουρκοκυπριακού λαού. Η 20η Ιουλίου είναι η ημέρα της απελευθέρωσης του τουρκοκυπριακού λαού, ο οποίος αντιστάθηκε στον πόνο και τις δυσκολίες που υπέφερε για χρόνια με θάρρος και υπομονή. Είναι το σύμβολο της προστασίας των δικαιωμάτων κυριαρχίας και της ισότητας στο νησί. Το 1963, η σκοτεινή περίοδος που ξεκίνησε με τον σφετερισμό του συνεταιρικού κράτους από τους Ελληνοκύπριους και συνεχίστηκε με εξορίες και σφαγές, τελείωσε με αυτή την επιχείρηση, κατοχυρώθηκε η ύπαρξη και ασφάλεια του τουρκοκυπριακού λαού και δημιουργήθηκε ένα περιβάλλον ειρήνης και ασφάλειας. Το 1963 αυτοί το προκάλεσαν, το είπαμε. Το ξέρε ο Βρετανός πάνω στο νησί ότι θέλει ο Μακάριος την αναθεώρηση, απλά δεν αντέδρασαν πριν μιλήσει για αναθεώρηση, θεώρησαν και την αναθεώρηση ως έναυσμα και ξεκίνησαν τα επεισόδια, μαζί με το άλλο που έγινε με την κοινή γυναίκα αυτή. Σύμφωνα με το ψήφισμα, το γεγονός ότι δεν έχει χυθεί αίμα στο νησί της Κύπρου για τον επόμενο μισό αιώνα είναι αδιαμφισβήτητη απόδειξη της διαρκούς κληρονομιάς και της επιτυχίας της ειρηνευτικής επιχείρησης. Μιλάμε για την απόλυτη στρέβλωση και βιασμό της λογικής.
Δηλαδή έρχομαι, σου κατέχω το νησί και λέω ότι είναι και η ειρήνη. Χαίρομαι πολύ. Και εγώ, άμα διώξω όλους τους Τουρκοκύπριους, θα έχουμε ειρήνη στο νησί από τα κατεχόμενα. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Διώξατε τους Ελληνοκύπριους από τα σπίτια τους και μιλάτε για ειρήνη? Σαν δεν τρέπεστε? Ξεφτυλισμένοι. Η επιχείρηση αυτή που πήρε το όνομά της από την ειρήνη και έσωσε τους Τουρκοκύπριους από τον απόλυτο αφανισμό, ψέμα, δεν υπήρχε ποτέ σχέδιο αφανισμού των Τουρκοκυπρίων. Η ΕΟΚΑ δεν πήραξε ούτε ένα Τουρκοκύπριο. Πραγματοποιήθηκε με βάση τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις της Δημοκρατίας της Τουρκίας που απορρέουν τη συνθήκη εγγύησης του 60. Από αυτήν λοιπόν απορρέουν και δικά μας δικαιώματα. Να κάνουμε στρατιωτική επιχείρηση να σας πετάξουμε στη θάλασσα. Αυτά που επικαλείστε. Αλλά ποιος θα τα κάνει από εδώ? Με αυτόν τον τρόπο αποτράπηκε η προσάρτηση του νησιού με όνειρα και τετελεσμένο γεγονός της Ένωσης. Λέει πάλι τα ίδια. Η πολιτική λύση δύο κρατών είναι ο μόνος τρόπος για να διασφαλιστεί η σταθερότητα και η διαρκής ειρήνη στην περιοχή της Μεσογείου. Χαιρετίζεται το γεγονός ότι το ψευδοκράτος, αναπόσπαστο μέρος του τουρκικού κόσμου, έχει αποκτήσει καθεστώς παρατηρητή στον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών και στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση των Τουρκικών Κρατών. Είναι η πιο φυσική μας προσδοκία ότι αυτές οι εξελίξεις θα ολοκληρωθούν με περαιτέρω βήματα. Θα συνεχίσουμε τις προσπάθειες, παραμένουμε εγγυήτριες και τέτοια. Έχουμε το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η ίδια η Φόντερ Λάιεν. Έχουμε δηλώσεις για επανένωση, μιλούν και αυτοί. Το Κυπριακό είναι ευρωπαϊκό θέμα. Θα συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε σταθερά την Κύπρο στις προσπάθειες για επανένωση του τελευταίου διαιρεμένου κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σύμφωνα με τα σχετικά ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, είπε η Φόντερ Λάιεν σε ανάρτηση στο X. Σήμερα, σε αυτήν την τραγική 50η επέτειο και κάθε μέρα στεκόμαστε στο πλευρό της Κύπρου. Υποστηρίζουμε την εδαφική ακεραιότητα και κυριαρχία του νησιού. Οι Κύπροι αξίζουν να ζουν σε μια επανενωμένη χώρα, σε συνθήκες ειρήνης, συνύπαρξης, σταθερότητας και ευημερίας. Το Κυπριακό είναι ευρωπαϊκό. Θα συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε σταθερά την Κύπρο στις προσπάθειες για επανένωση του τελευταίου διαιρεμένου κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σύμφωνα με τα σχετικά ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Έχουμε όλη η ελληνική πολιτική ηγεσία, το σύνολό της δηλαδή, σχεδόν βρίσκεται στην Κύπρο. Ο Πρωθυπουργός στην ανάρτησή του, Μητσοτάκης: «Μισός αιώνας από την εθνική τραγωδία της Κύπρου. Τιμούμε όσους χάθηκαν και διεκδικούμε ένα ευρωπαϊκό κράτος ενιαίο με βάση τα ψηφίσματα του ΟΗΕ, χωρίς ξένο στρατό κατοχής και όπως το θέλει ο ποιητής, χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγος». Με αυτό έπιασε ρίγους στους Τούρκους που είδαν αυτή τη δήλωση του Έλληνα Πρωθυπουργού. Εάν, δείτε παρακάτω τι λένε και οι άλλοι, αφήστε. Χριστοδουλίδης: «Η Τουρκία 50 χρόνια μετά συνεχίζει να είναι υπεύθυνη για την παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων του συνόλου του κυπριακού λαού και του διεθνούς δικαίου. Και είμαστε εδώ για να πράξουμε ό,τι είναι δυνατόν για να απελευθερώσουμε τον τόπο μας», το είπε αυτός, «και να τον επανενώσουμε. Για μας δεν υπάρχει άλλη επιλογή». Η Σακελαροπούλου, η πρόεδρος της Δημοκρατίας, έκανε λόγο για βάρβαρη εισβολή, θετικό, προσθέτοντας ότι η Ελλάδα δεν ξεχνά τους ήρωες. Η οριστική δικαίωση του Ιερού Κυπριακού Αγώνα με την εξέβριση δίκαιης και βιώσιμης λύσης στη βάση των αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και του Ευρωπαϊκού Κεκτημένου αποτελεί κορυφαία επιδίωξη μας και χρέος μας προς την ιστορία. Ο Σταύρος Καλαφάτης, εκ μέρους της Βουλής, της Ελληνικής Βουλής: «Δεν μπορεί η Κύπρος κάτω ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να παραμένει το μόνο διχοτομημένο ευρωπαϊκό έδαφος». Ο Κασελάκης, που βρίσκεται κάτω, πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ: «Στηρίζομαι απερίφραστα μία λύση για τη ζωνική δικοινοτική συνομοσπονδία χωρίς εγγυήσεις και χωρίς κατοχικά στρατεύματα». Το χωρίς εγγυήσεις και χωρίς κατοχικά στρατεύματα ήταν αυτό που έκανε τους Τούρκους να σηκωθούν από το Κράν Μοντανά, από το τραπέζι και να σταματήσουν. Αυτό ήταν. Το έχω πει, αλλά είπαμε εδώ θα υποστηρίζουμε το δίκαιο και την αλήθεια, έτσι. Τον Κοζιά του έχουμε πει σούρητα εξαμάξεις για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Στο Κράν Μοντανά όμως, και ξέρω ποιοι Κύπριοι καθηγητές Έλληνες τον συμβούλευσαν, έβαλε θέμα στην όποια λύση, χωρίς εγγυήσεις η λύση και χωρίς τουρκικά στρατεύματα. Και εκεί τα τίναξαν στον αέρα και έφυγαν. Εντάξει.
Το ότι το λέει ξανά ο Κασελάκης, μπράβο. Και θέλει και τη διεθνοποίηση, λέει, του ζητήματος. Δεν ξεχνάμε τους νεκρούς και τους αγνοούμενους, δηλώνει ο Ανδρουλάκης. Δεν πρόκειται να δεχθούμε καμία επιλογή διχοτόμησης του νησιού και λύση δύο κρατών. Συνεχίζουμε σταθερά τον αγώνα μας για μια λύση δίκαιη και βιώσιμη. Το ΚΚΕ λέει ότι εδώ και 50 χρόνια επιμένει σταθερά να καταδικάζει την εισβολή και το θέμα των αγνοωμένων και την κατοχή, να αναδεικνύει το διεθνή χαρακτήρα του Κυπριακού, να εκφράζει τη διεθνιστική αλληλεγγύη στην εργατική τάξη στα λαϊκά στρώματα της Κύπρου. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε απόψε για το Κυπριακό. Επαναλαμβάνω, όταν βλέπεις τι λέει μια πλευρά και πώς προετοιμάζεται και τι λέει η άλλη πλευρά, καταλαβαίνεις τι κατάληξη θα έχουμε. Το ξαναλέω, αν πάμε να καθίσουμε σε ένα τραπέζι, ποιος είναι ο τρόπος να πιεστεί η τουρκική πλευρά τη στιγμή που κατέχει το νησί και καταβάλει και προσπάθειες για την διεθνή αναγνώριση, να υποχωρήσει, να σου δώσει το 10% πίσω, γιατί κάτι τέτοιο συζητιόταν τις άλλες φορές. Ποτέ δεν έδωσε χάρτη η Τουρκία με ποια εδάφη θα δώσει, στα λόγια. Γιατί να κάνει πίσω η Τουρκία και να χάσει από αυτά που έχει? Μόνο αν είναι να κερδίσει θα υπογράψει. Δεδομένο ότι έχει και μια δομημένη πολιτική για το Κυπριακό με σαφείς στόχους. Εμείς λοιπόν, ποιο είναι το μέσο πίεσης? Το μόνο μέσο πίεσης είναι το εξής: δόγμα απελευθέρωσης, επίκληση, τάξη του επεμβατικού δικαιώματος της Ελλάδας, ταυτόσωμα με τις ίδιες λέξεις που χρησιμοποιεί η Τουρκία, ενίσχυση της εθνικής φρουράς, ενίσχυση των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, ασκήσεις κάθε χρόνο άσκηση στην Κύπρο και στην Ανατολική Μεσόγειο, επιθετικού χαρακτήρα, που θα δείχνουν ότι σας πετάμε στη θάλασσα όποτε θέλουμε, και όταν με πρόσκληση των συμμάχων μας στην τελική φάση της ασκήσεως να βλέπουν ότι πράγματι με αντικειμενικούς όρους αυτοί μπορούν να τους πετάξουν στη θάλασσα. Εάν το πετύχουμε θα αντιδράσουν οι ξένοι, το ξέρω, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Εάν δεν το κάνουμε θα χαθεί η Κύπρος και θα χαθεί και η Ελλάδα. Εάν το κάνουμε θα αντιδράσουν, θέλει και διπλωματία, έτσι, θέλει και τρόπο, βήμα-βήμα, και όχι πάντα και ξέρω εγώ. Εάν λοιπόν φτάσουμε στο σημείο να έχουμε και 50 παρατηρητές που θα παρατηρούν τον τρόπο που θα απελευθερωθεί το νησί σε μία άσκηση, τότε μπορεί να ανεβάζει σταδιακά τους τόνους η Ελλάδα και η Λευκοσία και να λέει έλα για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση, γιατί αν δεν έρθεις θα τα χάσεις όλα. Θα σας πετάξουμε στη θάλασσα και μια στρατιωτική ήττα θα σημάνει το τέλος της Τουρκίας όπως τη γνωρίζουμε. Θα μιλάμε για άλλη Τουρκία μετά. Δεν υπάρχει άλλη λύση, αλλιώς θα χαθεί η Κύπρος. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε απόψε. Με όση υπευθυνότητα μπορούμε να έχουμε και με βάση τις πηγές που διαθέτουμε, προσπάθησα να σας παρουσιάσω το Κυπριακό. Υπάρχουν και ομιλίες από την εκδήλωση που κάναμε, ήδη μπήκε του κυρίου Εφαντή, του κυρίου Κολοκασίδη, νομίζω και του κυρίου του Ναβάρχου του Περβενά και θα μπουν σταδιακά, να τις ακούσετε μία-μία και μετά θα βάλουμε και όλη την εκδήλωση για να έχετε και μια εικόνα πώς εξελίχθηκε, γιατί είχαμε και ορισμένες παρεμβάσεις και ερωτήσεις, και μένουμε στην υπόσχεση που σας δίνω δηλαδή, θα προσπαθήσω να πείσω και τους φίλους να κάνουμε την ημερίδα, την εκδήλωση με τους προβληματισμούς και με διπλωμάτες και με στρατιωτικούς και με οικονομολόγους, πώς θα πρέπει να πλαισιωθεί και να συγκροτηθεί το δόγμα απελευθέρωσης του νησιού. Είναι το μόνο που μπορεί να σώσει το νησί. Αλλιώς, γεια σας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε.
στους φίλους μας, στους Έλληνες της Κύπρου. Εκφράζουμε πραγματικά τη φιλία μας, την αλληλεγγύη μας και δίνουμε και υπόσχεση. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν και ό,τι περνάει από το χέρι μας για να σωθεί το νησί. Καληνύχτα.